Απ' τη γιαγιά είναι αυτά και παππούς. Για δες, τι άλλο έχει μέσα. Τι άλλο σου έστειλε η γιαγιά και παππού. Πάζο, ναι, πάζο. Ναι, έλα, κοίτα, έχει καλό μέσα. Για κοίτα, κοίτα μέσα. Παπούτσια, ναι. Παπούτσι, ξάπνεις τον άλλο. Τι είναι αυτό? Το βρήκες το άλλο το παπούτσι? Όχι. Για να δούμε. Α. Άλλο παπούτσι είναι αυτό. Δεν είναι το ίδιο, Έλα, θα τα βρούμε. Α, να το βρήκα τώρα. Και το άλλο. Τι είναι αυτά? Παπούτσια? Το πάζο, ναι, θα το παίξουμε με το πάζο. Κοίτα, έχει καλό εκεί. Κοίτα. Ναι, κοίτα εδώ. Χάρη, κοίτα. Κοίτα. Πω, τι είναι αυτό? Πάζο, ναι, αγόρια μου, θα το ανοίξουμε το πάζο. Θα το ανοίξουμε. Απ' τη γιαγιά είναι αυτά. Για κοίτα, τι άλλο έχει μέσα. Τι άλλο έχει μέσα. Τι άλλο έχει μέσα. Για κοίτα. Έλα, κοίτα. Πω, τι είναι αυτά. Πανταλόνια. Ναι. Για σένα. Για το Χάρη. Ναι, απ' τη γιαγιά. Το παζλ.